που έχει ενδιαφέρον, η λογική αυτών των σεμιναρίων είναι να μένουν λίγο σε case studies, ούτως ή άλλως, αλλά πριν πούμε σε αυτά, πριν πούμε στη συζήτηση, θα ήθελα να ακούσουμε την εμπειρία ενός ανθρώπου ο οποίος είχε στην οικογενειακή του ζωή ένα θέμα με τα δικαιώματα στην ψυχική υγεία, στον εφόσον νομίζω. Είμαι ο κύριος Σπύρος Μπούσπες και παρακαλώ κύριε Μπούσπες να μας πείτε λίγα την ιστορία για να έχουμε τροφή και τη συζήτηση. Λίγο δυνατά παρακαλώ, γιατί δεν θα
η εκδίκαση της υπόθεσης, καταθέτοντας στην έδρα τα παρατέρια. Ο πρόεδρος διάβασε μεν τα έγγραφα, ωστόσο δεν τα έλεγε υπόψη του, προβαλλόντας αγωνία. Τότε ζήτησα τον πρόεδρο ακρόαση με ποια περίπτωση. Ήταν εμφανής η ανεκτική στάση απέναντί μας και ζήτησε ευθύς αμέσως την γνώμη της εισαγγελέως. Ως προς την απόφαση, η εισαγγελέας έκανε ένα μικρό πρόλογο από τον οποίο φαινόταν να είναι σύμφωνη με την γνώμη του Προέδρου. Πάντως, δέχτηκε το έτοιμά μου να βρεθώ ενώπιον της έδρας, γιατί σύμφωνα με τα λεγόμενά της, κάτι τέτοιο θα την βοηθούσε να καταλήξει σε ασφαλιστικά συμπεράσματα ως προς την υπόθεση. Όπως καταλαβαίνετε, τα πράγματα δεν πήγαν όπως τα είχαμε σχεδιάσει, όσο θα βέβαια στην έδρα, αλλά πλέον δεν ήξερα τι επιχείρηματα να χρησιμοποιήσουν. Ποιο ήταν το πρόβλημα? Ο αδερφός μου θεωρήθηκε ψυχικά υγιής, οπότε ο νόμος δεν το κάλυπτε ή είχε κάποιο άλλο ζήτημα που δεν γνωρίζαμε. Έτσι, όσο ξεκίνησε ανεφερόμενος στην πάθησή του και ανέφερε ότι είχε σχιζοφρένεια. Η πρώτη ερώτηση που έγινε από τον πρόεδρο ήταν η εξής: πώς το έπαθε αυτό? Εγώ προσπάθησα να απαντήσω με σαφήνεια ότι πρόκειται για ασθένεια για οποία αποσπάσχονται, δεν επιλέγει, είναι ανέργη και ότι άρα προκαλείται από βιολογικούς παράγοντες, ότι σημαντικό ρόλο παίζει την κληρονομικότητα και τα συγχρονικά γεγονότα στο λόγο προστατικό. Στη συνέχεια, πήρε το λόγο της εισαγγελέας, η οποία στηριζόμενη στο επιχείρημά μας του αδερφού μου ήταν άστεγος κατά την περίοδο του Αττικού Συμβάντος, ενδιαφέρθηκε να μάθει το λόγο. Περιέγραψα λοιπόν το τι σημαίνει την περίοδο και της εξήγησα ότι η ασθένεια του αδερφού μου βρισκόταν σε έξαρση και ότι πράγματι στην περιφορά του δεν επιθέτει, αλλά μόνο στο πλαίσιο της οικογένειάς του, δηλαδή έναντι σε εμένα και στην μητέρα μας. Εγώ δεν είχα τη στήριξη ούτε τη μητέρα μου, η οποία ανώνυμα με τον λόγο που χρειάζεται άμεσα αγαπητέ, αλλά όχι με το υπάρχει μέσα στην επαρχία. Τη λύση μου την έδωσε ο σύλλογος, στον οποίο είμαι μέλος, προτείνοντας να ζητήσω σε τελική παραγγελία για χρησμό σε ψυχιατρική κλινική. Για μένα, το να πάρουμε μια τέτοια απόφαση ήταν κάτι τρομερά ψυχοφόρο, όπως φαντάζεστε. Παράλληλα όμως ο αδερφός μου κατάλαβε τις προτρές μου και τρομαγμένος αποφάσισε να ζήσει και ως άστεγος. Να φύγει από το σπίτι και να ζήσει ως άστεγος. Ξεκίνησα ωστόσο αυτή τη διαδικασία εγώ στο σταθμό της Ελληνικής κατόπιν μια συμβουλή από τον Σύλλογο, που ήταν, όπως σας είπα, ότι χρειάζεται μια εισαγγελική παραγγελία. Έτσι ξεκίνησα από το εισαγγελία του Πειραιά. Δημιουργήθηκε όμως το πρόβλημα ότι επειδή ο αδερφός μου ήταν άστεγος και δεν είχε μόνιμη διεύθυνση, δεν γινόταν να με βοηθήσουν, παραπέμπτοντας στην εισαγγελία Αθηνών με βάση το δικό μου λόγο κατοικίας. Εκεί πρέπει φυσικά να αντιμετωπίσουμε ένα διαφορετικό πρόβλημα. Ο εισαγγελέας θεώρησε ότι είχε όλο πίσω από το έντυπο του Αθηνών και με παρέπτωσε στο αστυνομικό τμήμα Ομονίας, το οποίο θα έπρεπε να καταθέσω εγώ, αλλά και 4 ακόμη μάρτυρες, προκαλώντας μόνο την έλλειψη του εξωτερικού υπηρεσίας. Εκατέληψα το αποτελεσμένο στη διαδικασία και μετά από κάποιο διάστημα, και ενώ ανησυχούσα για την υγεία του αδερφού μου, αποφάσισα να προσπαθήσω πάλι. Δυστυχώς, αυτή τη φορά, ενώ πήρα τη ελληνική παραγγελία, προέκυψαν άλλα προβλήματα ως προς την εκτέλεση αυτής. Τελικά αποφάσισα να προσεγγίσω τον αδερφό μου για να του εξηγήσω ότι θα του έκανε καλό να νοσηλευτεί για κάποιο διάστημα σε κάποια ψυχιατρική κλινική, κάτι προς έκπληξή μου δέχτηκε, αφού και ο ίδιος ένιωθε ότι βασανίζεται από τα συμπτώματα της ασθένειάς του και από την περιοδοποίηση της κοινωνίας. Έπειτα έγιναν κάποιες ερωτήσεις από την πλευρά της έδρας σε σχέση με το κατά πόσο ο αδερφός μου αποτελεί απειλή για την κοινωνία, με κυριότητα την ερώτηση του Προέδρου που ήταν η εξής: και αν δώσουμε τον αδερφό σου και αυτός πάρει ένα όπλο και έχει σαν προβολή, τι θα γίνει? Με την παραπάνω ερώτηση είναι σαφές ότι τα επιχείρηματα μου υπέρ της ψυχικής του ασθένειας του αδερφού μου έγιναν δεκτά, αλλά δημιουργήθηκε το πρόβλημα της επικινδυνότητας του μέσα στην κοινωνία. Εγώ προσπάθησα να εξηγήσω στον Πρόεδρο ότι ο αδερφός μου δεν είναι καθόλου επικίνδυνος, αφού καταρχήν έχει λεπόμενο μητρό. Εξάλλου είχε περάσει αρκετό διάστημα από αυτή την πράξη του και έχει νοσηλευτεί προσφάτως για άλλη μια φορά. Και έτσι η ψυχική του υγεία έχει βελτιωθεί σημαντικά. Επίσης, η νοσηλευτή δεν έγινε λόγω του ότι είναι επικίνδυνος στην κοινωνία, αλλά και εξαιτίας της έλλειψης δομών προσωπικού και συντονισμού των υπηρεσιών στον τομέα της ψυχικής υγείας, αναγκαζόμαστε συχνά να αλλάζει γιατρούς και θεραπεία για κάτι που του προκάλεσε κατάθλιψη. Δηλαδή, ήθελε να προκαλέσει κακό μόνο στον εαυτό του, έχοντας κοινωνικές τάσεις. Ύστερα από μερικούς μήνες, οι ίδιοι γιατροί, παρατηρώντας την πρόοδο του, συμφώνησαν στον αδερφό μου, ήταν έτοιμος να εξέλθει από την ψυχιατρική κλινική και να επαναταχθεί στην κοινωνία.
Ακόμα και στην εποχή που ήταν άστεγος, θα ήταν κάτι πολύ δύσκολο για εκείνο να οργανώσει κάτι τέτοιο τόσο πολύ προκοπευτό. Έπειτα, ανέφερα στον πρόεδρο της Εθνικός Δημοκρατίας Σύλλογο την Αψήφιση της Αμερικά. Υπογράμμισα ότι εγώ ως ενεργό μέλος εκεί και αναβάλλοντας διάφορες δράσεις, έχω τις επαφές με τον ίδιο και έχω μελώνει πάνω από τους εκείνους και μπορώ να σας διαβεβαιώσω ότι όχι μόνο δεν αποτελούν κίνδυνο, αλλά αντιθέτως, κάνοντας τους συναντήσεις σημαντικοί και δείχνοντάς τους ενδιαφέρον, είναι ιδιαίτερα φιλικοί και πολλές φορές έχουν και αξιόλογες ικανότητες. Ενώ το ποσοστό παραγωγικότητας είναι πολύ μικρό. Εν τέλει, κατά τη σύσκεψη της έδρας που διήρκησε αρκετά λεπτά, ο πρόεδρος ανακοίνωσε ότι η αίτηση ανάγκησης της καταδικαστικής απόφασης έγινε δεκτή. Βεβαίως αισθάνθηκε ανάπτυξη από την απόφαση, ωστόσο αυτό που με προβληματίζει με βάση τα όσα προηγήθηκαν από την εκδικάση της έντασης είναι ότι ενώ οι πρόσωποι που στηρίζονταν στο νομικό πλαίσιο θεωρητικά καλύπτουν τον αδελφό μου, ότι δηλαδή τη στιγμή που συνέβη στο περιστατικό εκείνος δεν είχε συνείδηση της πράξης του, πρακτικά στην δική μας περίπτωση ο νόμος αυτός περιέγραψε τα πράγματα, αφού τέθηκε το ζήτημα κατά πόσο τον αδελφό μου στο μέλλον θα έχει συνείδηση των πράξεων του. Κλείνοντας, ο αδελφός μου προέβη σίγουρα σε μια αξιόλογη πράξη, όμως δεν είναι δυνατόν να καταδικαστεί για τυχόν μελλοντική παραγωγικότητα εξαιτίας της πάθησης του. Άλλωστε, οποιοδήποτε μπορεί να προβεί την παραγωγικότητα. Το κοινωνικό στίγμα λοιπόν πρέπει να αλλάξει αυτό που συζητάει κανείς. Τα στερεότυπα προκαταλήψεις και διακρίσεις αποτελούν ένα από τα σημαντικότερα πρόβλημα τόσο για τους ίδιους τους ασθενείς, όσο και για τις οικογένειές τους. Πολλά βιβλία και ταινίες διατηρούν το στερεότυπο της επικινδυνότητας των ψυχικά ασθενών. Αλλά ακόμα και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, όταν συμβαίνει ένα ιδιαίτερο έγκλημα, περιγράφουν το δράστη με πολλά ψυχολογικά προβλήματα. Αναβάλλοντας επίσης τα στερεότυπα. Η ίδια η κοινωνία αντιλαμβανόμενη τη διαφορετικότητα των ανθρώπων τους περιθωριοποιεί απαγάγοντάς τους το βιβλίο του. Έτσι, οι άνθρωποι που αντιμετωπίζουν προβλήματα ψυχικής υγείας τρέμουν στην ιδέα να αναλύσουν το πρόβλημα τους, φοβούνται τον στιγματισμό. Και το λόγο αυτό, τα άτομα αυτά, όπως το αδελφό, δεν παραδέχονται την πάθηση τους. Ότι έχουν πάθηση και έτσι κάνουν το διαδίκτυο τη βοήθεια, ενώ συχνά διαφωνούν στη θεραπεία τους. Αυτή λοιπόν την ευπαθή κοινωνική ομάδα χρειάζεται ιδιαίτερη φροντίδα και στήριξη. Είναι διαφορετική όπως όλοι μας, αλλά και με ιδιαίτερες ικανότητες. Παράλληλα, τα άτομα αυτά αποτελούν ισότιμα μέλη της κοινωνίας μας, έχοντας ίσα δικαιώματα και υποχρεώσεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω ότι είναι η καλύτερη εισαγωγή για τη συζήτησή μας. Θα κάνουμε ένα πρώτο γύρο ερωτήσεων και σχολιασμού και στην πορεία μπορούμε να πούμε στα παραδείγματα του κ. Παπακοσταντίνου και θέλω να σας πω δύο-τρία πράγματα σε σχέση με τις δύο αποφάσεις του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου που νομίζω αξίζει να το σχολιάσουμε. Λοιπόν, ο λόγος σας. Ποιος θα ήθελε να σχολιάσει, να χαρακτηρίσει, να ασκήσει κριτική σε αυτά που ακούσαμε. Μια ερώτηση θέλω να σας κάνω. Η ακούσια νοσηλεία πραγματοποιείται όμως σε δημόσια καταστήματα στην Ελλάδα ή μπορεί να είναι δημόσια που είναι σε ιδιωτικό θεραπευτήριο.